από αυτά που είδα στις ανοιξιάτικες συλλογές, αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι παλιά περίμενα πάρα πολύ να δω τους Ιαπωνέζους, τους Βέλγους, τους πιο avant-garde σχεδιαστές. Τώρα αυτό που μου κάνει περισσότερη εντύπωση και μου φαίνεται ενδιαφέρον και αληθινά ριζοσπαστικό είναι ότι οι παλιοί Dior, Chanel και όλοι αυτοί περνάνε σε άλλο αιώνα ουσιαστικά με τις ίδιες φόρμες και τις ίδιες γραμμές, σε μικρές παραλλαγές. Αυτό το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, μου αρέσει όσο περνάει ο καιρός πιο πολύ αυτό το κλασικό. Τα κομμάτια που θα επενδύσουμε φέτος στην Άνοιξη και συνιστώ ανεπιφύλακτα είναι το t-shirt, εννοείται, μία μακριά φούστα και ένα ζευγάρι μποτάκια μέχρι τον αστράγαλο. Πιστεύω το μποτάκι φοριέται ακόμη και το καλοκαίρι. Επειδή κάθε μέρα βιάζομαι και καταλήγω να ετοιμάζομαι το τελευταίο 5 λεπτό, φοράω πάντα ένα στενό τζιν, μποτάκια μέχρι το γόνατο, αλλά που να μην είναι στενά στον αστράγαλο για να κολακεύουν, και t-shirt, καλύτερα 2 t-shirt για να δείχνουν ότι το έχει σκεφτεί, το ένα πάνω από το άλλο. Καταρχάς, να πούμε από την αρχή αυτό που λένε όλοι, είναι μεγάλη αλήθεια, ότι δεν συγκρίνεται κάτι με το να είσαι μαμά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τα καλύτερα πράγματα που θα σου συμβούν στη ζωή, πιστεύω. Αυτό που είπες τώρα, ναι, είναι δύσκολο να προσέχεις τον εαυτό σου, αλλά επειδή ποτέ δεν σταματάει να σε ενδιαφέρει, νομίζω ότι ακόμη και 1/4 μέσα στη μέρα να βρεις να κάνεις κάτι, να φτιάξεις λίγο τα μαλλιά σου, λίγο να βαφτείς, να κάνεις μία μάσκα, μπορεί να μην είναι πάντα εύκολο, αλλά είναι το καλύτερο. Νιώθεις πολύ καλύτερα εσύ μετά και κατ' επέκταση και το μωρό.